Λοιπόν, και τώρα για μαντέψτε που βρισκόμαστε. Βρισκόμαστε στην περιοχή του Ψηρή. Ας βαδίσουμε λοιπόν λιγάκι εδώ πέρα. Έχουμε σίγουρα και πολύ καλό θέαμα. Πω, τι γίνεται ρε παιδιά. Λες και βρισκόμαστε στη Λιλιπούπολη, μάλλον πώς λέγεται. Λοιπόν, ας πάμε να προχωρήσουμε λίγο πιο πέρα. Και ναι, εδώ έχει κάποιες καφετέριες. Περιοχή Ψηρή. Και η μπύρα πάει σύννεφο, όπως βλέπουμε. Όποιος θέλει, μάγκες μου, ας κάνει μια εγγραφούλα, ένα like, έτσι ώστε να μας δώσει κίνητρο να κάνουμε περισσότερα βιντεάκια. Πάμε λοιπόν.